Γεια χαρά, είμαι ο Χάρης και θα προσπαθήσω να σας δείξω πώς να κάνετε χρήση της πυξίδας και του χάρτη. Μπροστά μας έχουμε το χάρτη του Παναχαϊκού Όρους και εδώ είναι η πυξίδα μας, μια πυξίδα με γωνιόμετρο ή αλλιώς πυξίδα χάρτη. Όταν λοιπόν γνωρίζουμε πού βρισκόμαστε και πού θέλουμε να πάμε στο χάρτη, το μόνο που έχουμε να κάνουμε είναι, παραδείγματος χάρη, να τοποθετήσουμε την πυξίδα μας, έστω ότι βρισκόμαστε εδώ στην τοποθεσία κεφαλόβρυσο και θέλουμε να πάμε πιο πάνω στο καταφύγιο. Παίρνουμε λοιπόν την πυξίδα και τη βάζουμε κατά αυτόν τον τρόπο, ούτως ώστε το βέλος πορείας της πυξίδας να δείχνει προς το καταφύγιο. Είναι λίγο θολά η εικόνα. Στη συνέχεια γυρνάμε το ανεμολόγιο της πυξίδας έτσι ώστε ο βορράς του ανεμολογίου, το σταθερό ζωγραφισμένο βέλος, να είναι παράλληλος με το βορρά του χάρτη που βρίσκεται συνήθως σε κάποια γωνία πάνω, δεξιά, αριστερά. Αν δεν υπάρχει ένδειξη του βορρά, να ξέρετε ότι ο βορράς σε ένα χάρτη, όπως τον κρατάμε και το διαβάζουμε, είναι πάνω στο πάνω μέρος. Αφού λοιπόν γυρίσουμε το ανεμολόγιο ούτως ώστε ο βορράς να δείχνει, να συμπίπτει, ο βορράς της πυξίδας του ανεμολογίου να συμπίπτει με το βορρά του χάρτη, το μόνο που έχουμε να κάνουμε είναι να πάρουμε την πυξίδα στα χέρια μας κατά αυτόν τον τρόπο, την κρατάμε ώστε το βέλος πορείας κατεύθυνσης να δείχνει πάντοτε μπροστά μας και γυρίζουμε αριστερά ή δεξιά μέχρι η μαγνητική βελόνα, η κόκκινη βελόνα δηλαδή, να συμπέσει με το βορρά που είναι ζωγραφισμένο στο ανεμολόγιο. Κατά αυτόν τον τρόπο, όπως βλέπετε, δείχνει εδώ πέρα, βλέπουμε και την ένδειξη σε μοίρες. Το 20 που βλέπετε εδώ σημαίνει ότι το αζημούθιο του καταφύγιου σε σχέση με το κεφαλόβρυσο είναι 20 μοίρες, έτσι διαβάζετε. Αυτό λοιπόν, αυτή είναι η διαδικασία που χρησιμοποιούμε όταν ξέρουμε πού βρισκόμαστε. Σε περίπτωση που έχουμε χαθεί, αυτό που πρέπει να κάνουμε εννοείται είναι ότι πρέπει να ξαναβρούμε που είμαστε χρησιμοποιώντας κάποια εμφανή σημεία. Και αφού βρούμε κάποια εμφανή σημεία, θα προσπαθήσουμε χρησιμοποιώντας αυτά και τις μετρήσεις με τα αζημούθια τους να βρούμε και στο χάρτη που είμαστε. Πάμε λίγο έξω. Βρισκόμαστε στο Ρετζίκι ή αλλιώς Πεύκα, στο Δήμο Θεσσαλονίκης, Δήμο Νεάπολης Οικαιών μάλλον, στη Θεσσαλονίκη. Αυτή είναι η θέα που έχω. Εδώ λοιπόν τα τρία σημεία που έχω διαλέξει εγώ είναι από εδώ στο βάθος προς Σικές Νεάπολη, ο Ιερός Ναός του Αγίου Ραφαήλ, δεν φαίνεται λόγω της αγκαλιάς. Γυρνώντας προς τα εδώ στο βάθος, εκεί πέρα τα νεκροταφεία, λίγο πιο πάνω αυτός ο λόφος έχει μια κεραία η οποία πάλι δεν φαίνεται λόγω αγκαλιάς, και γυρνώντας λίγο παραπέρα προς τα εκεί μεριά είναι ένας βράχος και κάποια σπίτια τα οποία είναι μάλλον το παιδικό χωριό του Φιλήρου. Αυτό που κάνουμε λοιπόν είναι στρέφουμε την πυξίδα μας, την κρατάμε μπροστά μας οριζόντια, ούτως ώστε το βέλος πορείας, αυτός είναι ο σκύλος μας, ο κύριος, εκεί πέρα, ξανά στο θέμα μας. Κρατάμε την πυξίδα λοιπόν ούτως ώστε το βέλος πορείας, η κατεύθυνση, να δείχνει το σημείο που έχουμε επιλέξει και το οποίο εννοείται ότι το έχουμε βρει και στο χάρτη. Έπειτα γυρίζουμε το ανεμολόγιο μέχρι
ο βορράς του ανεμολογιού, το σταθερό ζωγραφισμένο βέλος, να συνδέσει με τη μαγνητική βελόνα, όπως γίνεται τώρα, και διαβάζουμε την ένδειξη 48 περίπου μοίρες. Αν θέλουμε να είμαστε πιο ακριβείς, χρησιμοποιούμε αυτό εδώ το αντικείμενο, είναι ένας μεγεθυντικός φακός που μας δίνει με μεγαλύτερη ακρίβεια τις μοίρες. Πάμε λοιπόν πάλι μέσα, κρατάμε το αζιμούθιο που βρήκαμε, τη μέτρηση που κάναμε, και πάμε τώρα να δούμε πώς χρησιμοποιούμε τη μέτρηση αυτή. Επειδή με το χάρτη του Παναχαϊκού Όρους θα μου ήταν πολύ δύσκολο, πολύ, δεν θα το έλεγα, αλλά θα μου ήταν δύσκολο να σας δείξω τη διαδικασία, σχεδίασα ένα χάρτη. Παρακαλώ τα σχόλια να τα κρατήσετε για τον εαυτό σας. Ένα χάρτη του δάσους του Σέιξου και της περιοχής εδώ πέρα, της περιοχής των Πεύκων, με βάση των οποίων θα κάνουμε τη διαδικασία παρακάτω. Ο χάρτης λοιπόν έχει βγει προσεγγιστικά χρησιμοποιώντας το χάρτη της Google, και έχω σημειώσει κάποια πράγματα, τα σημεία μάλλον τα οποία έχουμε πει. Εδώ πέρα είναι ο Ιερός Ναός, το Άγιο Ραφαήλ, εδώ πέρα τα νεκροταφεία, η κεραία που σας έλεγα λίγο παραδίπλα στο λόφο, και ο βράχος είναι κάπου εδώ με το παιδικό χωριό από πίσω, η περιοχή Πεύκα-Ρετζίκη, η γραμμή εδώ πέρα υποτίθεται ότι είναι ο λεωφόρος Παπα-Νικολάου, και ακριβώς από εδώ μεριά είναι το δάσος του Σέιξου, το ξενοδοχείο Φιλίππιο, το γνωστό σε όλους εδώ πέρα της Θεσσαλονικής που τρέχουν κράνος. Και πάμε να δούμε, εδώ με μπλε χρώμα είναι ένα ποταμάκι που περνάει, και πάμε να δούμε λοιπόν την διαδικασία. Παίρνουμε λοιπόν την πυξίδα μας, και αυτό που έχουμε να κάνουμε είναι και για τα τρία σημεία, πριν ξεκινήσουμε, να βρούμε την αντίθετη γωνία από τη μέτρηση που κάναμε το αζιμούθιο, δηλαδή να βρούμε την οπισθοσκόπευση. Αυτό μπορούμε να το πετύχουμε αν δηλαδή έχουμε πάρει ένα αζιμούθιο 48 μοίρες όπως πριν. Την αντίθετη γωνία θα τη βρούμε προσθέτοντας 180. Αν οι μοίρες που έχουμε βρει στο αζιμούθιο είναι μεγαλύτερες από 180, τότε θα αφαιρέσουμε 180 μοίρες. Βλέπουμε λοιπόν 48, εγώ πριν είχα μετρήσει 47 μοίρες για το παιδικό χωριό. Η αντίθετη γωνία, κάτι που ξέχασα να πω, σε κάθε μέτρηση που κάνουμε, όταν θα έρθουμε να την περάσουμε στο χάρτη, πρέπει να είμαστε προσεκτικοί, διότι πρέπει να αφαιρέσουμε 3 μοίρες, οι οποίες 3 μοίρες είναι η απόκλιση του μαγνητικού βορρά από τον βορρά του χάρτη. Είναι και κάτι που το γράφω και στο άρθρο. Πάμε λοιπόν να δούμε τη διαδικασία. Αφαιρώντας λοιπόν από τις 47 μοίρες 3, πάμε στις 44 για το παιδικό χωριό, και η αντίθετη γωνία των 44 μοίρων, με οπισθοσκόπευση δηλαδή, είναι 224 μοίρες. Παίρνουμε λοιπόν την πυξίδα μας και βάζουμε, τη γυρίζουμε ούτως ώστε το βέλος πορείας εδώ να δείχνει 224 μοίρες. Λοιπόν, 224 μοίρες. Στη συνέχεια τοποθετούμε την πυξίδα με κατεύθυνση από το παιδικό χωριό προς τα εμάς και φροντίζουμε ούτως ώστε
το σταθερό βέλος εδώ πέρα του βορρά της πηξίδας να είναι παράλληλο με το βορρά του χάρτη. Όπως βλέπετε έχω ζωγραφίσει και το βορρά του χάρτη. Το χαρτί, το τετραγωνισμένο με βοηθάει αρκετά, όπως επίσης και η μεσημβρινή μέσα του ανεμολογίου, που είναι αυτές εδώ οι παράλληλες γραμμές με το σταθερό ζωγραφισμένο βέλος. Τι γίνεται σήμερα όλο μέλος? Με βοηθάει αρκετά ώστε να συμπίπτει μάλλον το βορρά του ανεμολογίου με το βορρά του χάρτη. Μετακινώ και την πηξίδα λίγο και αφού το κάνω αυτό, παίρνω ένα μολύβι τώρα, να δω πως θα τραβήξω τη γραμμή. Παίρνω ένα μολύβι και τραβάω μια γραμμή. Ορίστε. Το ίδιο κάνω για τα υπόλοιπα δύο σημεία. Το αζημούθιο που έχω βρει εγώ για τα νεκροταφεία ήταν στις 353 μοίρες, μείον 3 μοίρες λόγω της απόκλησης πάμε στις 350, και με οπισθοσκόπευση, όπως είπαμε πριν, το αντίθετο αζημούθιο, την αντίθετη γωνία, παίρνουμε 170 μοίρες. Άρα ξαναπηγαίνουμε στην πηξίδα μας, γυρίζουμε το ανεμολόγιο στις 170 μοίρες, με κατεύθυνση από τα νεκροταφεία να ξεκινάει, και προσπαθούμε όπως και πριν να είναι παράλληλα ο βορράς του ανεμολογίου με το βορρά του χάρτη, να συμπίπτει, και τραβάμε πάλι μια γραμμή. Ορίστε. Το ίδιο κάνουμε και για τον Ιερό Ναό του Αγίου Ραφαήλ, όπου η μέτρησή μου είχε δώσει 281 μοίρες, άρα πλην 3 278, και πηγαίνουμε με οπισθοσκόπευση στις 98 μοίρες. Ξανά την ίδια διαδικασία, 98 μοίρες να δείχνει το βέλος πορείας μας στην πηξίδα, και τοποθετούμε πάλι με κατεύθυνση από τον Ιερό Ναό να ξεκινάει, και κατεύθυνση να ξεκινάει δηλαδή από τον Ιερό Ναό, και οι παράλληλες γραμμές, το σταθερό βέλος του ανεμολογίου να είναι παράλληλα με το βορρά, να συμπίπτει με το βορρά του χάρτη, και τραβάμε πάλι μια ευθεία γραμμή. Προεκτείνω λοιπόν τη γραμμή, συγγνώμη που φαίνεται όλα λίγο θολά, θα καθαρίσουνε, και αυτό που σχηματίζεται είναι ένα τρίγωνο, νομίζω φαίνεται αυτό εδώ, του οποίου άμα πάρουμε τη διχοτόμο της κάθε γωνιάς βρίσκουμε το κέντρο του τριγώνου. Στο κέντρο λοιπόν του τριγώνου είναι η θέση που ψάχνουμε, είμαστε εμείς δηλαδή, και αυτή είναι η μέθοδος του τριγωνισμού, την οποία χρησιμοποιούμε για να βρούμε το σημείο μας στο χάρτη όταν δεν γνωρίζουμε που είμαστε. Ελπίζω να έχουν γίνει όλα κατανοητά. Οποιαδήποτε απορία θα χαρώ να τη λύσω. Δεν πρέπει να ξεχνάμε ποτέ, όταν παίρνουμε ένα σμούθιο από το πεδίο, από τον ορίζοντα, και θέλουμε να το περάσουμε στο χάρτη, να φερούμε 3 μοίρες, ενώ το αντίθετο προσθέτουμε 3 μοίρες. Αυτά λοιπόν, εύχομαι καλή εξάσκηση, τα ξαναλέμε.